Δεν συνεννοούμαστε. Άσε που εσύ πρέπει να ακολουθήσεις εμένα για να γίνεις άνθρωπος. Να βρεις μια καλή κοπέλα, όπως εγώ βρήκα την Ιουλιέτα μου, και να αποκατασταθείς. Τώρα που είπα η Ιουλιέτα, με κάλεσε το βράδυ σε ρομαντικό δείπνο για να συζητήσουμε για τη σχέση μας. Τι λες να θέλει να μου πει? Πιστεύω κάτι σοβαρό. Φίλτατε, με ήκουσες? Τι? Λέω, η πολύ αγαπημένη με κάλεσε σε βραδινό δείπνο για να μιλήσουμε για τη σχέση μας. Ποια σχέση? Υπονοείς κάτι? Όχι. Α, τη σχέση μας, πώς πάει τόσο καιρό που είμαστε μαζί, τι προόδους έχουμε κάνει, πώς θέλει να συνεχίσουμε, αλλά ακόμα έχω ένα κόλλημα στο τι θέλει να μου πει, δεν μπορώ να καταλάβω. Τι λες να θέλει να μου πει? Θα σε γελάσω. Δεν το είχα σκεφτεί. Δεν ξέρω άμα, δεν ξέρω. Είμαι βαθύτατα προβληματισμένος. Να σου πω όμως, εσύ πώς πας με το εργατικά σου? Λέω και εγώ πότε θα ρωτήσει. Εντάξει, εγώ έχω βρει μια. Ωραία κοπέλα. Ναι, καλή. Ναι. Χαίρομαι για σένα. Να την πας σε γάμο κοινωνία. Είναι, πρέπει. Αυτό κατά πόσο θα γίνει τώρα δεν το ξέρω. Γιατί δεν θέλει κοπέλα? Όχι. Κατάλαβα. Άλλη ιστορία. Είναι άλλη θρησκεία. Μεγάλο πρόβλημα, φίλο μου. Ναι, μεγάλο πρόβλημα. Κρίμα. Καλό παιδί είσαι, καλό παιδί φαίνεται και άλλοι όπως μου περιγράφεις. Κρίμα, πάρα πολύ κρίμα. Καλό παιδί. Θα βάλω εγώ γνωστούς στην εκκλησία, θα τα κάνουμε όλα, μην αγχώνεσαι. Μακάρι. Αλλά τώρα πρέπει να φύγουμε όμως. Πρέπει να πάμε να ετοιμαστούμε το δείπνο. Ναι, σωστά. Θα σε βοηθήσω να βάλεις τίποτα πιο sick, γιατί εσύ όπως το βλέπω... Έχεις δίκιο. Θα βάλω το άλλο σε κάτι από το κούκκαλο. Νομίζω πάνε καλύτερα. Ναι, σε Πάμε πάμε. Η σχέση του Ρωμαίου και της Ιουλιέτας είχε προχωρήσει πολύ όσο και αν αυτή δεν το ήθελε. Όμως υπήρχε ένα πρόβλημα. Ο Ρωμαίος ντρεπόταν να τη βγάλει έξω. Αλλά και η Ιουλιέτα ντρεπόταν λίγο να τον κυκλοφορήσει. Sensual, un movimiento sensual, sensual, un movimiento muy sexy, sexy, un movimiento muy sexy, sexy. Y aquí se viene azul, este baile que es una bomba. Para bailar esto es una bomba, para gozar esto es una. Μητέρα, έχω αρχίσει να αμφιταλαντεύω. Είναι άραγε η Ιουλιέτα η γυναίκα της ζωής μου? Πιστεύω ότι δεν ταιριάζουν. Φυσικά και είναι παιδάκι μου, τι λες? Καταρχήν είναι πανέμορφη. Έχει στρέμματα, έχει πρίκα. Θέλω να πω. Είναι πολύ όμορφη, έχει πολύ ωραία μάτια, γέ μου. Σε αυτό δεν θα διαφωνήσω. Αλλά ρε μητέρα, ακόμα δεν πιστεύω ότι είναι η γυναίκα της ζωής μου. Πιστεύω ότι δεν ταιριάζουν και επιπλέον δεν είναι αυτή που περίμενα. Είναι του κύκλου μας, άντε πήγαινε να τη βρεις. Τι είναι αυτά? Παιδί μου, περίμενε, τη ζακετούλα σου. Πού πας? Μαμά. Και πάρε και το τάπερ σου, θα πεινάσεις. Έχει κάτι καλό? Έχει. Καλά, ευχαριστώ. Φυλάκι δεν έχει, έλα εδώ.
Μάτια! Έτσι, μπράβο! Παραλίγο να καταστρέψουν το σχέδιό μου. Ευτυχώς έσωσα την κατάσταση. Τα λεφτά της Ιουλιέτας πρέπει να γίνουν δικά μου. Τα θέλω. Να σου κάνω μια πολύ σημαντική πρόταση. Παπά, πρέπει να σου πω κάτι. Κι εγώ να σου πω κάτι, παιδί μου. Αυτό που έχω να σου πω εγώ είναι σημαντικό. Ναι, και αυτό που έχω να σου πω εγώ είναι πιο σημαντικό. Ναι, αλλά άσε με λίγο να σου πω. Μετά από πολύ καιρό κατάλαβα ότι ο Ρωμαίος είναι ο κατάλληλος. Είναι καλό παιδί, είναι μορφωμένος και εξάλλου περνάνε τα χρόνια και κάποτε πρέπει να αποκατασταθείς κι εσύ. Εκεί ήθελα να καταλήξω. Έχω πει τον άντρα μου το αποκατασταθώ. Ποιο? Είναι πολύ γάμος. Ο κολλητός του. Είναι πολύ υπέροχος, είναι ρομαντικός, είναι καλός μαζί μου, είναι ο τρεις των ήρων μου. Μπαμπά, συγγνώμη, αλλά δεν είμαι ερωτευμένη με τον Ρωμαίο. Δεν υπάρχει περίπτωση να πατήσεις τον πολύγαμο, είναι αλήθεια. Ο πολύγαμος, θέλω να κάνει κατάλαβα. Δεν είναι αλήθεια. Ποιος? Param pam pam, param param pam perom perom, param param pam perom perom, param pam param pam pam, param pam pam pam. Κοντραρόλος, εγώ γιατί να τα παίζω όλα αυτά. Το παιδί μου, το παιδί, 2 φορές παιδί μου. Παραλίγο να μην γίνω πατέρας, παιδί μου. Και επειδή το feeling κοστίζει ακριβά, και επειδή στις μέρες μας δεν είμαστε για πολλά έξοδα, και επειδή οι περισσότεροι από εσάς δεν πληρώσατε καν εισιτήριο για να δείτε αυτή την ταινία, πάμε για το μεγάλο φινάλε του αριστουργήματός μας. We take you to the Hotel Martinet in Brooklyn, where Bobby Millett and his orchestra are offering a program of dance music. You gotta keep them separated one way or another. Όπως τα δω δεν ακούγονται τα λόγια και τα λες και πολύ σιγά. Εντάξει, θα καρύξω. Πάμε. Ρωμαίο, Ρωμαίο. Γιατί να είσαι Ρωμαίος? Τι θα είμαι! Δεν θα είσαι. Γιατί να είσαι. Τι πώς το βάλει το παραθύρι, μια πολύ Ιουλιέτα όλη. Βγες από το παραθύρι σου ολόκληρο.
Ρωμαίο. Αρνήσει τον πατέρα. Άφησε το όνομά σου. Και εγώ θα το Ένα, δύο, τρία. Γιατί? Πάμε πάλι! Η Ηλιέτα είναι εδώ. Γεια σου Τάσο. Πού είναι αγαπημένο μου? Πολύ αγαπημένο. Πάμε στο σαλόνι να μιλήσουμε. Όχι, εδώ θέλω, έχει τρομάτι. Δεν πειράζει. Καλά είδατε τι πήγα να πάθω. Είναι η μόνη σοβαρή Την ταλίκα που την έβαλες. Ναι, αλλά εσείς, σαν φίλοι μου, πρέπει να με βοηθήσετε. Τι σκοτά φίλοι είστε. Πρέπει να βρείτε ένα κόλπο. Κάτι να κάνουμε για να περάσει το δικό μου. Πείσε τότε αυτόν ότι δεν είσαι αυτή που θα σταθεί εισάξια δίπλα του εις όλον του το βίο. Βίον ανθόσπαρτο. Από τότε που πέθανε ο άντρας μου, έχουμε πτωχεύσει. Μας έχει αφήσει μόνο χρέη. Πάμε το κακό στο χειρότερο. Η Ιουλιέτα πρέπει να γίνει... Ρε, μου είπε η Χρυσομαλούσα μου να βγούμε να μιλήσουμε για τη σχέση μας. Είναι πρόοδο αυτός. Α, τώρα που είπα η Ιουλιέτα. Με κάλεσε το βράδυ, πολύ αγαπημένη, σε δείπνο, για να μιλήσουμε για τη σχέση μας. Τι λες να θέλει να? Φίλτατε με οικούς. Σου είπα, με κάλεσε το βράδυ, πολύ αγαπημένη, για να μιλήσουμε για τη σχέση μας. Α, ναι, βέβαια. Ναι, τι. Τι λες να θέλει να μου? Εγώ δεν και κάτι θα έχει. Δεν το είχα σκεφτεί. Αρχίσουμε. Νομίζω ότι έχει κάτι πάρα πολύ σημαντικό να μου πει για να με καλέσει αυτή σε δείπνο, αλλά δεν ξέρω. Τι λες εσύ? Θα σε γελάσω. Τέλος τη μνήμη. Τα προηγούμενα! Επρασβήνουμε! Έπρεπε να το πεις! Τώρα τέλειωσε μόνο. Αυτό κατά πόσο θα γίνει τώρα δεν το ξέρω. Γιατί δεν θέλει η κοπέλα? Όχι. Κατάλαβα. Άλλη ιστορία. Είναι άλλη θρησκεία. Μεγάλο πρόβλημα, φίλο μου. Ναι, μεγάλο πρόβλημα. Εκτός από αυτό. Άκουσα κανένα κάποιο φορά να εξαγγελίσετε. Πώς ήταν η μέρα σου? Έχεις πολύ ωραία μάτια. Ευχαριστώ. Και το κομμί. Τι λέω! Param pam pam, param param pam perom perom, param pam pam pam. Param pam pam.